Αμέσως μετά την κατάληψη της Ελλάδας από τους Γερμανούς, χιλιάδες Έλληνες διαφεύγουν στη Μέση Ανατολή, όπου σχηματίζουν αξιόμαχες στρατιωτικές μονάδες και συνεχίζουν τον αγώνα στο πλευρό των συμμάχων. Παράλληλα, στην κατεχόμενη Ελλάδα, το κίνημα της εθνικής αντίστασης γιγαντώνεται. Το ΕΑΜ, ο ΕΔΕΣ, η ΕΚΑ, η ΠΕΑΝ και δεκάδες άλλες μικρότερες αντιστασιακές οργανώσεις δίνουν το δικό τους αγώνα για την ελευθερία. Στη Μέση Ανατολή, οι Έλληνες μαχητές με τον ηρωισμό τους αποσπούν το θαυμασμό των συμμάχων και συμμετέχουν σε σημαντικές επιχειρήσεις, όπως η μάχη του El Alamein και η εκστρατεία στην Ιταλία. Στις 12 Οκτωβρίου 1944, ο τελευταίος Γερμανός στρατιώτης εγκαταλείπει την Αθήνα και λίγο αργότερα το θωρηκτό Αβέροφ αποβιβάζει στον Πειραιά την εξόριστη ελληνική κυβέρνηση. Μετά από 3,5 χρόνια σκληρής σκλαβιάς, η Γαλανόλευκη κυματίζει και πάλι στην Ακρόπολη και οι Έλληνες πανηγυρίζουν για την ελευθερία τους. Και που κρύβει τον καημό της λευτεριάς. Από τις πρώτες μέρες της κατοχής, χιλιάδες είναι οι Έλληνες που δεν άντεχαν στην ιδέα της σκλαβιάς και προσπάθησαν με κάθε τρόπο να φύγουν, κυρίως προς τη Μέση Ανατολή. Οι στρατιώτες ενός συντάγματος στον Εύρο πέρασαν στην Τουρκία και από εκεί οι περισσότεροι κατατάχθηκαν στις ελληνικές μονάδες της Μέσης Ανατολής. Δεκάδες ήταν καθημερινά οι φυγάδες από τα νησιά του Αιγαίου και την ηπειρωτική Ελλάδα, που αψηφώντας τους κινδύνους έφταναν με κάθε είδους πλεούμενο στις ακτές της Μικράς Ασίας και της Αιγύπτου. Οι Εγγλέζοι πληρώνανε χρυσάφι τότε πολύ σε μερικά καϊκάκια που υπήρχαν, ελληνικά καϊκάκια, για να μεταφέρουν τους Εγγλέζους τον Ιανουάριο του 1942. Το απόγευμα της Κυριακής 7 Ιουνίου 1942, οι κάτοικοι της Δομνίστας Ευρυτανίας βλέπουν να μπαίνει στο χωριό ένα τμήμα ενόπλων που κρατάνε την ελληνική σημαία και έχουν επικεφαλής τους τον Άρη Βελουχιώτη. Είναι η πρώτη εμφάνιση του ελληνικού λαϊκού απελευθερωτικού στρατού. Μέχρι το τέλος της κατοχής, τα ελληνικά βουνά θα γεμίσουν με ένοπλους αντάρτες του Ελλάς, του ΕΔΕΣ υπό τον Ναπολέοντα Ζέρβα, του 542 συντάγματος υπό τον συνταγματάρχη Ψαρό και άλλων αντιστασιακών οργανώσεων στη Βόρεια Ελλάδα και τα νησιά. Αντιχούνε φωνές δυνατές! Μέσα σε λίγους μήνες, ο Άρης Βελουχιώτης γίνεται πρωτοκαπετάνιος του Ελλάς και κορυφαία λαϊκή ηγετική φυσιογνωμία. Μέλος του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος, με εξαιρετικές ηγετικές και οργανωτικές ικανότητες, κατορθώνει να προσελκύσει μεγάλο αριθμό εθελοντών που επανδρώνουν τις τάξεις του Ελλάς και τον κάνουν τη μεγαλύτερη ένοπλη αντιστασιακή οργάνωση. Ο ηγέτης του ΕΔΕΣ, ο Ναπολέον Ζέρβας, ήταν αξιωματικός του ελληνικού στρατού και είχε διακριθεί στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο και την εκστρατεία της Μικράς Ασίας. Η δράση των ελληνικών αντιστασιακών οργανώσεων είχε διπλό στόχο. Ο ένας στόχος ήταν να δεσμεύουν το μεγαλύτερο δυνατό αριθμό εχθρικών στρατευμάτων και ο άλλος να φέρουν εις πέρας ειδικές επιχειρήσεις που ζητούσαν οι σύμμαχοι, συντονισμένες και συγχρονισμένες με τα στρατηγικά του σχέδια. Οι μέθοδοι του ανταρτοπόλεμου που χρησιμοποιούσαν οι αντιστασιακές ομάδες δημιουργούσαν ιδιαίτερα προβλήματα στις δυνάμεις κατοχής. Άλλωστε, η εδαφική διαμόρφωση της Ελλάδας προσφέρεται για ανταρτοπόλεμο. Η ελληνική εθνική αντίσταση κατάφερε με την επιτυχή δράση της να καθυλώσει στην Ελλάδα 300.000 στρατιώτες του άξονα. Συναγωνιστές, ώρα να πηγαίνετε. Βαμάει μας.
mai Moskvie. A Moskvo nie za nami. Вот так, товарищ. Вот так, товарищ. Πώς θα τους πούμε τα νέα? Πως οι Ρώσοι δεν μπαίνουν στη φωτιά. Μείναμε μόνοι μας, σύντροφε. Δικηγόρε. Μόνοι. Στα βουνά. Και τα σύνορα κλειστά. Συνεχίζουμε μόνοι. Μόνοι μας. Μόνοι μας. Και ό,τι βγει. Πώς να κάνουμε πίσω. Σε ποια ζωή να γυρίσουμε. Μετά από όλα αυτά. Конец. Всё. Товарищ, всё. Свет. Βουλευτής του κόμματος των Φιλελευθέρων του Βενιζέλου, υπουργός σε 2 βενιζελικές κυβερνήσεις και από το 1935 ιδρυτής του Δημοκρατικού Σοσιαλιστικού Κόμματος, ο Γιώργος Παπανδρέου έχει φτάσει στο πρωθυπουργικό αξίωμα μετά από έκθεση που έχει στείλει το 1943 στο Κάιρο για τα ελληνικά πράγματα. Πιστεύει στην απόλυτη ταύτιση των συμφερόντων της Αγγλίας και της Ελλάδας. Όπως για την πλειοψηφία του πολιτικού κόσμου, έτσι και για αυτόν, το ΕΑΜ είναι μια απειλή και η συνεργασία μαζί του σε μια κυβέρνηση ενότητας ένας πολιτικός ελιγμός για να σιγήσουν τα όπλα και μέσα σε συνθήκες ομαλότητας να επιστρέψει ο βασιλιάς. Αυτό είναι τουλάχιστον το σκεπτικό που αναπτύσσει στον Τσόρτσιλ. Αν και τυπικά ο εμφύλιος αρχίζει το 1946, ήδη από το 1943 στους κόλπους της ελληνικής αντίστασης έχει χυθεί πολύ αίμα. Αντίπαλοι είναι το ΕΑΜ με το μικρότερο τμήμα του, τον Ελλάς, και ο ΕΔΕΣ, μαζί με άλλες μικρότερες ένοπλες οργανώσεις που εκφράζουν την αντικομμουνιστική παράταξη. Ο Ελλάς εμφανίζει εξαιρετικό δυναμισμό σε ιδεολογικό και μαχητικό επίπεδο. Η αριστερά έχει για πρώτη φορά τόση δύναμη, τόση πολύ, που από ό,τι φαίνεται ούτε η ίδια δεν μπορεί να τη διαχειριστεί. Ο Ελλάς εκδηλώνει μια ακραία μυσαλλοδοξία και ένα σύνδρομο καταδίωξης που μόνο ως ένα βαθμό μπορεί να δικαιολογηθεί. Κατά τον Chris Woodhouse, που ήταν μέλος της Βρετανικής στρατιωτικής αποστολής στην Ελλάδα κατά τη διάρκεια της κατοχής, οι εσωτερικές ιδεολογικές αντιπαραθέσεις των αντιστασιακών ομάδων θα μπορούσαν να έχουν υποταχθεί σε έναν ενιαίο εθνικό στόχο και ο εμφύλιος πόλεμος θα μπορούσε να έχει αποφευχθεί εάν ο Ζέρβας δεν άλλαζε την πολιτική του θέση στο θέμα της επανόδου του βασιλιά Γεωργίου του Δευτέρου. Σεπτέμβρη του 1943, η συνθηκολόγηση των Ιταλών φέρνει στα χέρια του Ελλάς μεγάλες ποσότητες όπλων και πολεμοφοδίων από τις Ιταλικές αποθήκες και οι συγκρούσεις με τον ΕΔΕΣ κορυφώνονται. Με τις πιθανότητες νίκης να κλείνουν προς τον Ελλάς, οι Βρετανοί επιδιώκουν την αποφυγή του εμφυλίου. Όμως, μια ακραία κίνηση εκ μέρους του Ελλάς τον Απρίλη ακυρώνει τα πάντα. Πρόκειται για τη δολοφονία του Δημήτριου Ψαρού. Ο Ψαρός είναι ο στρατιωτικός αρχηγός μιας μικρής αντιστασιακής ομάδας, της ΕΚΑ, με ένοπλο τμήμα της το Σύνταγμα 542. Έχει αντισταθεί στεναρά στην προσχώρηση στο ΕΑΜ και εκφράζει ιδεολογικά μια ενδιάμεση ζώνη ανάμεσα στους αριστερούς και τους φιλομοναρχικούς. Η ηρωνία είναι πως ο επιχειρησιακός αρχηγός του Ελλάς, Σαράφης, και ο Ψαρός υπήρξαν και οι δύο βενιζελικοί και από τους απότακτους αξιωματικούς του κινήματος του 35. Δεν σ' ακούω! Ο συναγωνιστής εδώ!
Συναγωνιστής έτος με προμήθειες έφτασαν. Τέλος. Αντάρτες! Γερά! Συναγωνιστή ΑΕΤΕ. Καλώς ήρθες. Πως τους ξεγέλασα. Έστειλα ένα μουλάρι φορτωμένο πρικιά από την πίσω μεριά. Καβαλάρισα μια συναγωνίστρια με νηφικό. Έλα, σβέλτα. Σβέλτα. Έχουνε κι αλλού να πάνε. Συναγωνιστές! Καμιά σφαίρα χαμένη. Καμιά ρηπή στο φρόντο. Μάλιστα, καπετάνιε. Δεν περισσεύουνε. Να πιάσουνε τόπο. Καπετάνιε, πριν φύγεις, να σου γνωρίσω και το Βενιαμίν μας. 14 χρονών. Αλλά βρίσκει περάσματα ακόμα και τη νύχτα. Ακόμα και στερουμανιασμένα. Στο χωριό μου λένε μικρός διάολος, τρανά τσαρούχια. Και πολυβολητής. Πολυβολητής. Θα πω στο Γενικό Αρχηγείο πως η Δημοκρατική Νεολαία μας έβαλε τα γυαλιά. Συναγωνιστή πώς σε λένε? Πλάση, καπετάνιε. Από τώρα θα σε λένε συναγωνιστή φλόγα. Συναγωνιστής φλόγας! Νεολαίοι! Νέοι και νέες που διακρίθηκαν στις μάχες, ξεχώρισαν στον αγώνα. Δροσοπηγή, μαχήτρια, φωτεινός, σύνδεσμος, φτερωτός, ταχυδρόμος, νεφέλη, νοσοκόμος, αστραπή, σαμποτέρ, λιγερός, πετροκτίστης, πιτσιρίκα, φουρνάρισα, Καστοριανή, πολυβολήτρια, φούλα, μαχήτρια, φλόγας, πολυβολητής. Που ακολουθεί αναφέρεται κατά λέξη από τον Winston Churchill στα απομνημονεύματά του. Réglons nos affaires dans les Balkans. Vos troupes sont en Roumanie et en Bulgarie. Que diriez-vous d'avoir la haute main à 90% en Roumanie et d'avoir, nous, à 90% les mains libres en Grèce et de se mettre d'accord sur un pourcentage de 50-50 en Yougoslavie? Pendant que l'on me traduisait, j'ai écrit sur un bout de papier. Roumanie, Grèce, Yougoslavie, Hongrie, Bulgarie. Il y a eu un moment de silence. Puis Staline a sorti un stylo, a écrit V sur la feuille et me l'a rendu. Les historiens de demain diront que nous avons réglé cyniquement l'avenir d'une grande région du monde sur ce bout de papier. Faut-il le brûler? Non, gardez-le.
Θα χρειαστεί μια δεύτερη μυστική συμφωνία στη Μόσχα για να παραμείνει η Ελλάδα στην αγγλική ζώνη επιρροής. Τα πρακτικά αυτής της συνάντησης έχουν σήμερα δημοσιευτεί. Председатель Совета народных комиссаров Союза СССР товарищ Сталин. Премьер-министр Великобритании господин Черчилль. Министр иностранных дел господин Иден. Заместитель председателя Совнаркома и народный комиссар иностранных дел Союза СССР товарищ Молотов. Στην ημερησία διάταξη το μοίρασμα των Βαλκανίων. L'idée des pourcentages est sortie de la rencontre d'hier. Est-ce que nous pouvons nous mettre d'accord pour la Hongrie, la Bulgarie et la Yougoslavie sur la base de 75-25 chacune? Ça c'est pire que hier. Tout changement en Yougoslavie fâchera M. Churchill. Je propose 75-25 pour la Hongrie, 80-20 pour la Bulgarie et 50-50 pour la Yougoslavie. Alors je propose 90-10 pour la Bulgarie et 50-50 pour la Hongrie et la Yougoslavie, quitte à modifier ces pourcentages plus tard. Il y a deux pays auxquels les Britanniques s'intéressent plus particulièrement. Un de ces pays est la Grèce. Je ne me fais pas beaucoup de soucis pour la Roumanie, c'est sans conteste une affaire russe. Mais pour la Grèce, c'est différent. La Grande-Bretagne doit être la première puissance en Méditerranée. Et j'espère que vous me permettrez d'avoir la priorité en Grèce de la même manière que vous l'avez en Roumanie. Effectivement, la Grande-Bretagne a beaucoup souffert de voir ses communications en Méditerranée coupées par les Allemands. Ce sera un problème sérieux pour la Grande-Bretagne de ne pas contrôler la Méditerranée. De ce point de vue, la Grèce est très importante. Je suis d'accord pour que la Grande-Bretagne ait la priorité en Grèce. Κρατήστε μέσα τους γιους σας, μανάδες της Αθήνας, γιατί αλλιώς θα τους κλάψετε απόψε, έγραφε εκείνες τις στιγμές ο Μπέρτολ Μπρέχτ. Ο γέρος της Downing Street ξαναφέρνει το βασιλιά σας. Πρώτο βήμα, επίσκεψη του Άντονι Ίντεν στην Αθήνα. The British paratroopers met no opposition, coordinating their landing with British and Greek troops landed by the Royal Navy at Piraeus, port of Athens. Natives and guerrillas were waiting to greet the troops as they came down. Contact was also established with British troops which had landed earlier on the Peloponnesus and had advanced east from Corinth. Plebiscite showed a unanimous choice for the return of Greek King George to the throne. The communist forces screamed that the election had been fixed and promptly abrogated all treaties and truces on that basis. Once more, civil strife blazed anew. With the Nazis gone, they turned on the Greek royalist government instead and continued the battle. Great Britain poured additional manpower into the gap. The communist satellite states of Albania, Yugoslavia, and Bulgaria threw their weight behind the insurgents by channeling military supplies and weapons into the rebels' arsenals. A megszálló csapatokkal egy időben az angol imperializmus is megjelent. 1946-ban Bevin külügyminiszter az angol szuronyok segítségével György király személyében trónjára ültette a görög reakciót. Megkezdődött az angol fegyverekkel felszerelt monarchista rohamcsapatok terrorja. A szabadságharcosok tevékenysége csakhamar egész Görögország területére kiterjedt, parasztok, munkások és értelmiségiek tömegesen csatlakoztak a felszabadító csapatokhoz. Greece was torn apart by a blazing civil war. The mountains to the north became the stronghold of the Reds, and Great Britain and the Royalists fought desperately to crush the Red forces. Θα πάω στον πόλεμο, θα πάω στα βουνά, στα Ανταρκτικά, θα πάω στα βουνά, στα Ανταρκτικά. Είχε 3 ταξιαρχίες και μια ταξιαρχία υπηκού, δηλαδή η δύναμη της μεραρχίας ξεπερνούσε τις 5.000 σε τακτικό στρατό. Members of the Congress of the United States. The United States has received from the Greek government an urgent appeal for financial and economic assistance. The British government, which has been helping Greece
can give no further financial or economic aid after March 31st. No government is perfect. The extension of aid by this country does not mean that the United States condones everything that the Greek government has done or will do. Meanwhile, the Greek army is small and poorly equipped. It needs supplies and equipment if it is to restore authority to the government throughout Greek territory. If Greece should fall under the control of an armed minority, the effect upon its neighbor Turkey would be immediate and serious. Confusion and disorder might well spread throughout the entire Middle East. Amerika harcba vetette a dollárt. A földközi tengeren megjelent a Truman elv a 250 milliós görög-török kölcsön képében. A font kapitulált a dollár előtt. The UN, when asked to investigate the charges of outside help to the rebels, promptly appointed a Balkan Inquiry Commission. The United Nations group traveled to Greece, and after investigating both sides of the dispute, including a trip up into the mountains to various rebel strongholds, decided that a block of Balkan Russian satellites had indeed been giving overt help to the Greek insurgents. Ces petits enfants grecs arrivent en Bulgarie venant des zones occupées par le général Marcos. Secours à la démocratie grecque, dit le général. Kidnapping ignoble, répond la mission américaine. Πήγαμε στη Τσεχοσλοβακία και το φτιάξαμε. Και μετά γυρίσαμε με ένα αντίγραφο θετικό στην Ελεύθερη Ελλάδα, πάλι στο Βίτσι. Από όλα τα χωριά βγαίνει μια κραυγή. Σώστε τα παιδιά μας. Οι φιλανθρωπικές οργανώσεις της Λαϊκής Δημοκρατίας, απαντώντας στην έκκληση χιλιάδων γονιών, δέχονται να φιλοξενήσουν τα παιδιά της Ελλάδας. Ο Ηλιάρ είχε πάει και στην πρώτη γραμμή να μιλήσει με τους φαντάρους. Une guerre fratricide comme la vôtre est la plus effroyable de guerre. Εκείνο το βράδυ το μήνυμα του Ελιάρ μεταδόθηκε από 200 τηλεβόες, αλλά δεν είχε πια νόημα. Σε 2 μήνες τα κάστρα του Γράμμου και του Βίτσι δεν θα υπάρχουν πια. Κάποια μάνα αναστενάζει. Συναγωνίστρια Βάσο, εσύ το δικαιούσε. Δρόσος Αλογάρης, 19 χρονών. Μαρίτσα Γαζή, 17. Αρτέμις Γαλώνης, 19. Λεωνίδας Τάνος, 19. Παναής Τσετσόνης, 20. Κυπριανή Σάβα, 21. Η αδερφή μου. Άμα πάθει τίποτα ο αδερφός μου καπετάνιο, εγώ θα σκοτωθώ. Μόλις ειρηνέψουν λίγο τα πράγματα, εγώ ο ίδιος θα σε γυρίσω στη μάνα σου.
Θα της πω για την ημέρα που ήρθες και μας βρήκες. Στα νεμοσούρια του χιονιά στο γράμμο. Έπεσε ξαφνικά μπροστά μας ένας άγγελος. Φτάνει πια. Ο εμφύλιος πόλεμος είναι πόλεμος κατά τον οποίο μέρη της ίδιας κουλτούρας, κοινωνίας ή εθνικότητας πολεμούν το ένα το άλλο, διεκδικώντας τον έλεγχο της πολιτικής εξουσίας. Μερικοί εμφύλιοι πόλεμοι χαρακτηρίζονται ως επαναστάσεις όταν ως αποτέλεσμα της σύγκρουσης συντελείται σημαντική κοινωνική αναδιοργάνωση. Με τον όρο ελληνικός εμφύλιος πόλεμος εννοούμε την περίοδο ένοπλων αντιαντάρτικων συγκρούσεων που πραγματοποιήθηκαν στην Ελλάδα μεταξύ του ελληνικού στρατού και των αντάρτικων δυνάμεων του Δημοκρατικού Στρατού Ελλάδας. Διήρκησε από το Μάρτιο του 1946 έως τον Αύγουστο του 1949. Ο ελληνικός εμφύλιος θεωρείται διεθνώς ως η πρώτη πράξη του ψυχρού πολέμου στη μεταπολεμική ιστορία και ήταν η πολεμική σύγκρουση με τις μεγαλύτερες απώλειες που γνώρισε η χώρα από το 1830 έως και σήμερα. Το 1941, οι δύο μεγαλύτερες αντιστασιακές οργανώσεις, το Εθνικό Απελευθερωτικό Μέτωπο ΕΑΜ και ο Εθνικός Δημοκρατικός Ελληνικός Σύνδεσμος ΕΔΕΣ. Πλώντας το σταθμό, ενώ αποκόμισε 4 αιχμαλώτους και λιγοστό οπλισμό. Η επίθεση θεωρήθηκε ως απάντηση στις εκτελέσεις, διώξεις, εξορίες και φυλακίσεις που υφίστανται οι πολίτες που άνοικαν στο ΕΑΜ Ελλάς μετά τη Συμφωνία της Βάρκηζας. Όταν ο πόλεμος άρχισε να κλείνει υπέρ των συμμάχων, οι αντιστασιακές οργανώσεις επεδίωξαν πέρα από τον αγώνα να επηρεάσουν το πολιτικό μέλλον της χώρας. Αυτό, παράλληλα με τους ανταγωνισμούς μεταξύ των νικητήριων δυνάμεων που είχαν αρχίσει να αναπτύσσονται, διαμόρφωσε τα δύο στρατόπεδα. Η Μυρία και ο σταθμός χωροφυλακής. Αφού ζητήσανε βοήθεια από κάτω, ξεκίνησε ο τότε τώρα συνταγματάρχης, ήταν συνταγματάρχης διοικητής, ήμασταν έξω στο Νατί. Ήρθε παρακαλώντας, βρε παιδιά, να πάρω το παιδί και τα πόδια φτάσαμε σε μια απόσταση. Οι ένοπλες συγκρούσεις ανάμεσα στο στρατό, τα σώματα ασφαλείας, τις συντηρητικές, φιλοβασιλικές, φιλελεύθερες και ακροδεξιές δυνάμεις από τη μία πλευρά, αλλά και τις κυρίως δημοκρατικές, αντιβασιλικές, αλλά και κομμουνιστικές αντάρτικες και επαναστατικές δυνάμεις από την άλλη, ήταν αποτέλεσμα αντιπαλότητας παλαιότερων ετών. Ο Ελλάς διαδοχικά απελευθέρωσε πολλές πόλεις της Ελλάδας. Τα τάγματα ασφαλείας όμως πολέμησαν μέχρι σε Σχάτων, κάτι που προέκυψε και από την πολιτική όξυνση που είχαν οι Γερμανοί για να διαφύγουν με ασφάλεια. Κάποιες μάχες, όπως η μάχη του Μελιγαλά, κατέληξαν σε σφαγή. Η φωνικότερη όμως εμφύλια σύγκρουση έγινε στο Κλικής.